αναζητάω αναφέρεται από πολλούς σαν τόπος που κρύβει ένα θησαυρό αρκετά μεγάλης αξίας. Άνθρωποι από την Ελλάδα και από την Ευρώπη έρχονται εδώ κάθε χρόνο για να ψάξουν τον χαμένο αυτό θησαυρό. Είναι γεγονός πως η περιοχή είναι γεμάτη με σημάδια χαραγμένα σε βράχους και σκαλοπάτια εκκλησιών. Στο παρελθόν, εκεί ήταν λιμέρια Ταρτών και πιο παλιά τουρκικό χωριό που δείχνει να έχει καταστραφεί με βίαιο τρόπο και οι κάτοικοι του να το εγκατέλειψαν άρον-άρον. Στην πλατεία του χωριού τα αρχοντικά είναι γκρεμισμένα και καμένα και το καλντερίμι του μονοπατιού που οδηγεί στο χωριό δείχνει κατεστραμμένο. Οι αντάρτες που κρύφτηκαν εκεί αργότερα έφτιαξαν μία εμπατή σκαλίζοντας ένα βράχο. Το χωριό αυτό έχει χρησιμοποιηθεί σαν πρόχειρο νοσοκομείο των ανταρτών. Κατά καιρούς έχουν βρεθεί γεωργικά εργαλεία και μαγειρικά σκεύη από παλιότερη εποχή. Καλημέρα φίλοι μου, μετά από μια πολύ δύσκολη διαδρομή, μια μέρα δύσκολη μετά από βροχή, έχει ομίχλη, είμαι ψηλά στο βουνό. Βγήκα να δοκιμάσω μια βέργα που μου παραχώρησε ο κύριος Κυρίτσης, μονή βέργα, θα σας τη δείξω, την Νέμεσης. Είναι τοποθετημένη σε μια πάρα πολύ ωραία θήκη, δεν ξέρω αν τη βλέπετε εδώ. Αυτό λοιπόν το πολύ ωραίο και πρακτικό βαλιτσάκι το παίρνουμε μαζί μας χωρίς σκοπό. Είναι σημαντικό στο βουνό να μην έχουμε ογκώδη αντικείμενα. Αυτό εδώ λοιπόν το πολύ προσεγμένο βαλιτσάκι περιέχει την πολύ όμορφη κατά τη γνώμη μου και δυνατή βέργα Νέμεσης. Νέμεσης ήταν κόρη της νύχτας κατά τον Ισίωδο. Κατά άλλως ήταν κόρη της νύχτας και του Ερεύους. Άλλοι πάλι μιλάνε για τη νύχτα και το Δία. Πολλές εκδοχές. Το όνομα Νέμεσης προέρχεται από το ρήμα νέμο, νομή, νόμος. Γι' αυτό σήμερα βλέπουμε τη Νέμεση, τη Θεία Δίκη, γιατί στην ουσία αυτό ήταν Θεία Δίκη, να τη χρησιμοποιούν σαν έμβλημα οι δικηγόροι στις φραγίδες τους, μπροστά στα γραφεία τους, σαν διακοσμητικά κλπ. Σήμερα λοιπόν θα δοκιμάσουμε τη Νέμεσης, η οποία ήταν και τυφλή, σαν τη δικαιοσύνη, τυφλή είναι και η δικαιοσύνη. Θα τη δοκιμάσουμε λοιπόν να δούμε τι κάνει. Το σημείο το έχω επιλέξει από ραυλοσκοπία επί χάρτου, αλλά δυστυχώς ο δρόμος από εδώ και κάτω έχει κλείσει, είναι πάρα πολύ δύσκολο έως αδύνατο ακόμα και με τα πόδια. Θα ξεκινήσω όμως από εδώ, μία σάρωση εδώ του περιβάλλοντος χώρου με τη νέα βέργα αυτή την Νέμεσης, η οποία έχει πολλά πλεονεκτήματα. Είναι καλά ζυγισμένη, ελαφριά. Παίρνει κάτι πολύ σημαντικό για μένα, το θάλαμο δείγματος. Είναι αυτός εδώ. Βάζουμε το μάρτυρά μας. Σήμερα εγώ έχω επιλέξει να βάλω μία λίρα. Μπορούμε να βάλουμε οτιδήποτε. Τον βιδώνουμε. Και συναρμολογούμε τη βέργα η οποία είναι μέσα στο βαλιτσάκι της, χωρισμένη σε 3 κομμάτια. Το ένα κομμάτι λοιπόν είναι η λαβή. Απλά το δείχνω για να καταλάβουν περίπου πως είναι η διαδικασία. Σε ένα λεπτό τη στείνω μπροστά σας, να μην την έχω έτοιμη, για να καταλάβετε ότι δεν είναι τίποτα η συναρμολόγηση αυτής της βέργας. Αυτό είναι το μήκος της κεραίας της. Τσιμπάει από αρκετά μακριά. Όπως σας είπα είναι ελαφριά, πολύ σωστά ζυγισμένη. Και τώρα αμέσως θα ξεκινήσω να κάνω έρευνα σε αυτό το σημείο που, όπως είπα, το εντόπισα από τη ραυλοσκοπία επί χάρτου, αλλά δεν έχω φτάσει ακριβώς, είμαι μπορεί και 100 μέτρα μακριά από εκεί που έχω επιλέξει. Και ο λόγος είναι ότι η περιοχή γύρω μας είναι κλειστή από πουρνάρια, θάμνους κλπ. Τέλος πάντων, θα ξεκινήσω εδώ την ερευνά μου να δω αν μπορέσω να πάω κάπου και που, εκεί που θα με οδηγήσει, τι θα βρω. Με αυτή τη βέργα μπορούμε να ανιχνεύσουμε
όχι μόνο κάνοντας κύκλους, αλλά όπως κάνω εγώ. Βλέπουμε ότι κλειδώνει στα ανατολικά. Στο χέρι μου νιώθω μία ζέστη σαν να πιάνω κάποιο στόχο. Θα το δούμε, θα δοκιμάσω να προχωρήσω και ό,τι βγει, παιδιά, δεν σας υπόσχομαι. Πάντως το χέρι μου θερμαίνεται και εκεί κάπου έχω μία πολύ καλή ένδειξη, σταθερή. Θα κλείσω λίγο τη γραμμή του στόχου επάνω. Θα καθίσω ακίνητος, αν και με μονή βέργα είναι πιο δύσκολο, για να καταλάβω το είδος του στόχου. Το βέβαιο ότι δεν έχουμε να κάνουμε με χρυσό. Περισσότερο με σίδερο δείχνει ο στόχος, όπως συμπεριφέρεται η βέργα. Σίδερο. Κάποιο πέταλο. Κάποια όπλο ίσως. Ένα κομμάτι απλό σίδερο. Θα δούμε. Αν μπορέσω να περάσω. Πρώτα θα προσπαθήσω να υπολογίσω να δω αν είναι κοντά μου ή μακριά μου ο στόχος. Λοιπόν. Από εδώ η βέργα γυρίζει προς τα εκεί, περνάει ξύστα αριστερά από αυτό το κυπαρίσι που βλέπετε μπροστά μου. Θα έρθω και από την άλλη μεριά να δω. Κύριος στόχος είναι κοντά σε αυτό εκεί το έλατο. Πραγματικά λοιπόν ο στόχος σαν να είναι πολύ κοντά εδώ στο έλατο. Νιώθω ότι η βέργα που να είναι θα γυρίσει κατά πίσω, που σημαίνει ότι θα έχω περάσει το στόχο. Πράγματι. Για να πάω εκεί που μου λέει. Να δω πού ακριβώς είναι ο στόχος. Με γυρίζει. Κάπου εδώ μου λέει, κάπου εδώ είναι ο στόχος. Τώρα το πού ακριβώς. Πρώτη κίνηση που κάνω, κοντένω την κεραία, γιατί έτσι κεντράρουμε καλύτερα. Και ακόμα καλύτερα θα να κάτσουμε και στα γόνατα κάτω, αλλά τώρα εδώ δεν μπορώ να το κάνω αυτό το πράγμα. Και να κεντράρω εκ νέου. Βλέπετε έχει αλλάξει λίγο το κεντράρισμα, πάντως κοντά είμαστε. Λοιπόν, ίσως να είμαστε εκεί στο βράχο, ίσως και εδώ που είμαι τώρα. Δεν ξέρω. Θα φέρω τον Expideus και θα δούμε τα υπόλοιπα. Σκεφτείτε σε ένα τέτοιο περιβάλλον με διπλές βέργες, με γεννήτριες, με καλώδια, πόσο δύσκολη θα ήταν η περάτωση της αποστολής. Ο στόχος, επειδή όπως είπα έχει κατοφέρει πιθανόν να είναι χαμηλότερα. Πάω λοιπόν προς τα κάτω. Σε αναζήτηση του στόχου. Εδώ είναι και είναι κάποιο σιδεράκι. Αυτό που σας είπα από πάνω. Δεν θα μπω στον κόπο καν να το βγάλω. Ή μάλλον η περιέργεια δεν είναι ριχά, όχι και βαθιά πάντως. Θα δοκιμάσω να το βγάλω, να δούμε. Το βγάλαμε κύριε, όπως σας είπα σίδερο, είναι ένα φυσίγκι λοιπόν, αυτό με τράβηξε, ένα φυσίγκι. Αυτά έχει η περιοχή, αυτά βρήκα. Σημασία έχει ότι βρήκαμε στόχο, δεν κατεβήκαμε μέχρι το τσάμπα και το φυσίγκι κύριε στόχος είναι. Θα συνεχίσω την ερευνάμε να δούμε τι άλλο θα βγάλουμε σήμερα, εκτός από φυσίγκι, να μην ξαναβγάλω. Όπως σας είπα, ο δρόμος από εδώ έχει κλείσει. Θα ψάξω λοιπόν να βρω άλλο πέρασμα και να φτάσω στο χωριό.
κάπου εδώ, το ραδιοσκοπικό μας όργανο, το Nemesis, μου δείχνει στόχο. Θα φέρω πάλι το Deus, να δούμε τι είναι. Σημειωτέων αυτό το έχω πάρει από 200, μπορεί και παραπάνω μέτρα και έχουμε σιγά σιγά με το αυτοκίνητο και κεντράρω. Για να δω. Εδώ ακριβώς υπάρχει ένα καρφί. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι, είναι ένα καρφί που κρεμάνε πράγματα. Εδώ όμως κύριε, εδώ παίρνω κάποιο στόχο με ψηλά νούμερα, γύρω στο 70. Κύριε, δεν ξέρω τι είναι. Το ένα καρφί είναι εδώ, το άλλο καρφί είναι πιο κάτω και δείχνει προς τα κάτω, θα τα φωτογραφίσω, και το άλλο δείχνει, θα το βάλω προς τα κάτω εκεί. 1, 2, 3 καρφιά. Αν και δεν είμαι εμπειρογνώμονας και δεν μπορώ να αξιολογήσω την εγκυρότητα και τη βαρύτητα της πληροφορίας, μου αρέσει ο τόπος και αποφάσισα να τον ψάξω καλά. Λίγο καιρό πριν είχα βγάλει κάτι παλιά νομίσματα εκεί. Τα νομίσματα δεν είναι δυνατό στοιχείο για την έναρξη μιας τέτοιας αναζήτησης, αλλά τουλάχιστον κεντρίζουν τη φαντασία και την περιέργεια για περισσότερη εξερεύνηση. Βρίσκομαι μερικές εκατοντάδες μέτρα έξω από το χωριό. Ύστερα από πολύ ώρη και κοπιαστική αναζήτηση, η Nemesis με οδήγησε σε αυτό το δέντρο. Εδώ ακριβώς εκτελέστηκε ένας αντάρτης το 1947 τον Ιούνιο. Μέσα στον κορμό του δέντρου και σε ύψος περίπου 1,70 εντόπισα μεταλλικό στόχο, που όπως δείχνει ο XP-Deus θα μπορούσε να είναι και το μολύβι από σφαίρα. Σε μια μεριά του δέντρου βρήκα και 3 καρφιά που μάλλον είναι κάποιο ορειβατικό σημάδι, γιατί τα καρφιά δεν είναι παλιά. Το δέντρο έχει χτυπηθεί από κεραυνό πιθανότατα εξαιτίας των μεταλλικών αντικειμένων που βρίσκονται πάνω του. Είναι το ψηλότερο και παλαιότερο σε εκείνο το σημείο. Μη φύγετε, θα έχει ενδιαφέρον.